Στον αθλητισμό ισχύει ότι ο πρώτος είναι πρώτος και ο δεύτερος είναι ένα τίποτα. Στη δισκογραφία όμως ισχύει το ίδιο, γιατί καλά να ήταν πολύ καλός ο πρώτος δίσκος, αλλά αν ο δεύτερος δεν πήγε και τόσο καλά, ένα επεισόδιο της σειράς Records That Changed My Life, αλλά με rankings στα κατά τη γνώμη μου καλύτερα sophomore albums καλλιτεχνών ή συγκροτημάτων της ευρύτερης rock σκηνής, από punk, post-punk έως thrash metal και από electropop έως progressive rock και psychedelic rock. Ο όρος που έχει επικρατήσει στα αγγλικά για το δεύτερο άλμπουμ ενός συγκροτήματος είναι sophomore. Sophomore. Δηλαδή σοφός και μωρός. Δηλαδή ελληνική λέξη και μάλιστα ασύνθετη. Από το σοφός και μωρός, δηλαδή ανόητος, δηλαδή η ανοησία του σοφού. Ένα κάπως οξύμορο σχήμα με το οποίο χαρακτηρίζονται οι κάθε είδους δευτεροετής μαθητές ή φοιτητές, οι οποίοι τα είχαν πάει περίφημα στην πρώτη τους χρονιά, αλλά τη δεύτερη τα είχαν φορτώσει κατά κάποιο τρόπο στον κόκορα. Πίσω στα δικά μας τώρα λέγεται ότι το δεύτερο άλμπουμ ενός καλλιτέχνη είναι το πιο δύσκολο και πιο καθοριστικό για τη μετέπειτα πορεία του, ειδικά μετά από ένα επιτυχημένο ντεμπούτο άλμπουμ. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια sophomore albums που εξυπακούεται ότι είναι όλα εξαιρετικά, οπότε κατά τη διάρκεια της παρουσίασης δεν θα επαναλαμβάνω κοσμητικά επίθετα του στυλ καταπληκτικό άλμπουμ, φανταστικό άλμπουμ, super άλμπουμ, ούτε ότι μου αρέσει, το λατρεύω, το αγαπάω και όλα αυτά τα τετριμένα, γιατί όλα τα άλμπουμς έχουν αυτές τις ιδιότητες. Η σειρά παρουσίασης δεν θα είναι ιδιαίτερα αξιολογική, θα ήταν υποκρισία να πω ότι κάποιο μου αρέσει περισσότερο από κάποιο άλλο ή ότι ένα άλμπουμ είναι καλύτερο από κάποιο άλλο. Απλά όσο θα πηγαίνουμε προς την κορυφή, σίγουρα αυτά τα sophomore albums θα είναι και τα πιο αγαπημένα μου. Επίσης, ίσως παρατηρήσεις ότι σχεδόν όλα τα συγκροτήματα ή οι καλλιτέχνες που θα αναφέρω στο βίντεο, έχοντας κάνει ένα πάρα πολύ καλό δεύτερο άλμπουμ, στη συνέχεια έκαναν μια λαμπρή καριέρα. Genesis Trespass 1970, μετά από ένα κατά κάποιο τρόπο αφελές και παιδικό αλλά αξιοπρεπέστατο ντεμπούτο άλμπουμ και παρά τις αντιρρήσεις του τότε κιθαρίστα του Anthony Phillips, το group αποφάσισε ότι θα κινηθεί σε progressive rock μονοπάτια. Το Trespass είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα προς το κλασικό στυλ των Genesis της πρώτης περίοδου, έχει μέσα πολύ δυνατά ψήγματα για αυτό που πρόκειται να επακολουθήσει τα επόμενα 5-6 χρόνια. Το drumming κάποιου κύριου John Mayhew είναι αξιοπρόσεκτο, ο ίδιος από τότε και μετά δεν θα ξαναεμφανιστεί ποτέ ξανά οπουδήποτε στη rock μουσική και που από το επόμενο άλμπουμ τη θέση του θα πάρει ο Phil Collins, όπως επίσης και τη θέση του κιθαρίστα Anthony Phillips από το επόμενο άλμπουμ θα πάρει ο Steve Hackett. Regatta de Blanc, Police 1979. Regatta de Blanc σημαίνει λευκή ρέγγε που αν την ανακατέψει με τις κατάλληλες δόσεις new wave και post-punk παίρνεις χοντρικά τον ήχο που μας δίνουν οι Police στο άλμπουμ. Message in a Bottle, Bring on the Night, Walking on the Moon, Beds Too Big Without You, ενώ για το ομότιτλο κομμάτι οι Police πήραν την πρώτη τους υποψηφιότητα για βραβείο Grammy στην κατηγορία καλύτερη rock instrumental performance. The Doors Strange Days κυκλοφόρησε και αυτό την ίδια χρονιά που κυκλοφόρησε και το ντεμπούτο, το 1967, παίζει και κάποια τραγούδια να περίσσεψαν από τον πρώτο και να μπήκαν στο Strange Days, επίκαιρο και προφητικό ως προς το ομότιτλο κομμάτι και το People Are Strange. Από εκεί και μετά φυσικά έχουμε τα Love Me Two Times, Moonlight Drive και το When the Music's Over, που είναι ίσως το πιο αγαπημένο μου κομμάτι των Doors. Ο ορισμός του ότι η μουσική δεν είναι μόνο οι νότες αλλά και η παύση.
No More Heroes των Stranglers 1977, που έρχεται σχεδόν κολλητά μετά το αριστουργηματικό ντεμπούτο άλμπουμ. Και αυτό είναι ένα άλμπουμ δυναμίτης, ομό, τραχή, δυναμικό, αλλά σε σημεία είναι και αρκετά μελωδικό στο πολύ ιδιαίτερο στυλ της μπάντας. I Feel Like a Wog, Bitching, Dagen and Dave, Something Better Change, No More Heroes, πλουραλισμός στα lead vocals, καθώς τα μοιράζονται όλοι οι Stranglers εκτός του drummer Jet Black. The Principle of Moments του Robert Plant του 1983. Ο Robert, αφού είδε την καριέρα του ως frontman ενός από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα της rock να σβήνει εντελώς αναπάντεχα μετά το θάνατο του John Bonham, στην προσωπική του καριέρα, άλμπουμ με το άλμπουμ, άλλαζε συνέχεια ύφος και στυλ. Στις synth pop rock αναζητήσεις του τότε στις αρχές των 80's έδωσε ένα πολύ μελωδικό και ευαίσθητο δίσκο, που τότε στις αρχές εκείνης της δεκαετίας, της πολύ ιδιαίτερης αυτής της δεκαετίας για μένα, τον είχα ευχαριστηθεί πάρα πολύ. In the Mood, ένα ύμνο στη μουσική, Messing with the Mekon, Reckless Love και βέβαια το Big Log, ίσως η μεγαλύτερη επιτυχία του Robert. Arcade Fire, Neon Bible του 2007, η πολύ ιδιαίτερη μουσική κολεκτίβα από το Montreal του Καναδά. Όλοι τους πολυοργανίστες, όλα τους τα άλμπουμς παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον με χαρακτηριστικά τις πλούσιες φωνητικές αρμονίες, τις πλούσιες ενορχιστρώσεις εμπλουτισμένες με μπόλικα πλήκτρα αλλά κυρίως με έγχορδα, αλλά φυσικά και την ποιότητα των συνθέσεών τους που άλλοτε είναι κατανυκτικές και άλλοτε ξέφρενες, που αλλάζουν πολλούς ρυθμούς ενδιάμεσα στα τραγούδια. Για όλα τα προηγούμενα διακρίνεται και το συγκεκριμένο άλμπουμ. Intervention, Ocean of Noise, Windowsill, No Cars Go και το συγκλονιστικό My Body is a Cage, τα απόλυτα highlights. What's the Story, Morning Glory 1995, Oasis, από τα σχήματα που πάρα πολλοί κόσμος λατρεύει να μισεί, κυρίως λόγω των κεντρικών αδερφών Liam και Noel Gallagher που κάνανε κουμάντο στο group. Όχι όμως ότι δεν έδωσαν κάποιες πολύ σπουδαίες δουλειές όπως αυτή εδώ, το οποίο είναι ένα πολύ εκλεπτισμένο δείγμα Britpop. Roll With It, Wonderwall, Some Might Say, She's Electric, Champagne Supernova και κυρίως η υπέρτατη κομματάρα τους για μένα, Don't Look Back in Anger. New Order, Power, Corruption and Lies του 1983, ουσιαστικά από εκεί που σταμάτησε το Closer των Joy Division και ειδικά το Isolation συνεχίζει τούτο εδώ. Με δύο απαραίτητες υποσημειώσεις. Είναι γνωστό ότι η New Order είναι η συνέχεια των Joy Division, χωρίς τον Ian Curtis φυσικά, με την προσθήκη της Gillian Gilbert στα πλήκτρα, και δεύτερον ότι το πρώτο άλμπουμ το New Order, το Movement, ήταν κάτι σαν το τρίτο άλμπουμ των Joy Division, ήταν στην ουσία κάτι σαν ένας επικίδιος για τον Ian Curtis. Η New Order είναι λιγότερο σκοτεινή σε σχέση με τους προγόνους τους και ενσωμάτωσαν ιδανικά στη μουσική τους την post-punk με την ηλεκτρονική και τη χορευτική μουσική, πράγμα που τους έκανε ένα από τα πιο αναγνωρισμένα και επιδραστικά συγκροτήματα της δεκαετίας του 80. Fly to the Rainbow, Scorpions 1974, και μιας και το αδίκησα στο ranking των Scorpions χαρακτηρίζοντας το απλά καλό άλμπουμ, κάτι που το παίρνω πίσω βέβαια γιατί δεν είναι απλά ένα καλό άλμπουμ, είναι ένα πολύ καλό άλμπουμ. Το συμπεριλαμβάνω λοιπόν χωρίς δισταγμό στην παρούσα λίστα. Το Fly to the Rainbow είναι η σύμπραξη δύο συγκροτημάτων, των Scorpions, τον Maine και Rudolf Schenker, και τον Don Road, τον Ulrich Roth, Francis Buchholz, Jürgen Rosenthal και Akim Kirchning. Speed is Coming, This is my song, They Need a Million, τα απόλυτα highlights του άλμπουμ, αλλά και το Drifting Sun, στο οποίο κάνει lead vocals ο Ulrich. Ride the Lightning, Metallica 1984, μεγάλη πρόοδος ως προς τη συνθετική ωριμότητα,
τη μουσικότητα και τη ρυθμικότητα σε σχέση με την ομή επιθετικότητα του Kill 'Em All. Ίσως επειδή έχουν εμπλακεί και οι Cliff Barton και Kirk Hammett πολύ ενεργά πλέον στη σύνθεση. Fight Fire with Fire με διαστημικό σόλο στην κιθάρα. Ride the Lightning, For Whom the Bell Tolls, Trapped Under Ice και φυσικά το πολύ σκοτεινό Fade to Black με τη συγκλονιστική εισαγωγή από ακουστική κιθάρα είναι τα απόλυτα highlight. Nirvana, Nevermind, 1991. Δεν υπάρχουν και πολλά να πεις για ένα άλμπουμ που από μόνο του συμβολίζει μια ολόκληρη μουσική επανάσταση. Όλο το grunge είναι εδώ, από τις πυκνές sludgy κιθάρες του Kurt, από τους πιντάτους ρυθμούς του David Grohl στα drums, έως τις heavy μπασογραμμές του Kirst Novoselic. Φυσικά το Smells Like Teen Spirit είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια που γράφτηκαν ποτέ και ένα από τα πιο πολυπαιγμένα στα ραδιόφωνα των 90s. Come As You Are, Territorial Pissings, Something in the Way. Απ' την άλλη, ποτέ μου δεν ήμουν και ιδιαίτερα φαν έτσι της grunge, ούτε και τον Nirvana, αλλά όπως και να το κάνουμε αυτό είναι ένα μοναδικό άλμπουμ, αν και κατά την άποψή μου βέβαια πάντα είναι και λίγο υπερεκτιμημένο. Amy Winehouse, Back to Black, 2006, και θυμάμαι σαν τώρα ότι όταν άκουσα για πρώτη φορά στη ζωή μου την Amy ήμουνα στο ισόγειο του Μετρόπολης, του καταστήματος που ήταν στην Ομόνια, και τα παιδιά του μαγαζιού εκεί έβαλαν το Back to Black να παίξει και πραγματικά έμεινα κάγκελο. Έχασα το φως μου και θυμάμαι ότι ήταν και με το κομμάτι You Know That I'm No Good. Δεύτερο και τελευταίο άλμπουμ της Amy, άλλο ένα δικοχαμένο ταλέντο της μουσικής από πάρα πολύ νωρίς στην καταραμένη ηλικία των 27 χρόνων. Το Back to Black είναι ένα σκοτεινό διαμάντι της Rhythm and Blues. Back to Black, You Know That I'm No Good, Rehab, Tears Dry on Their Own, Love is a Losing Game. Pink Floyd, The Saucer Full of Secrets του 1968, το μόνο άλμπουμ στο οποίο συμμετέχουν και οι 5 από όσους πέρασαν από τους Pink Floyd, σε ένα κομμάτι όμως μόνο, στο εκπληκτικό Set the Control for the Heart of the Sun. Επίσης, Let There Be More Light, See So, Remember a Day, η μεγαλύτερη μου αδυναμία από το άλμπουμ, το οποίο διακατέχεται από μια αξιοσημείωτη τρυφερότητα και παιδικότητα. Τέλος εποχής για τον Syd Barrett, τον ιδρυτή του group, και αντικατάστασή του από τον David Gilmour σε κιθάρα και φωνή. Πρώτο transition στον ήχο του group σε πιο σκοτεινές και πειραματικές αναζητήσεις. Σε Waters και Wright τα πιο πολλά credits του άλμπουμ, με αρκετά έντονη την παρουσία του δεύτερου και ως προς τα lead vocals. Words, στον Dream Theater, 1992, πρώτο άλμπουμ με τον James Labrie στα lead vocals, τον από τότε και μετά μόνιμο τραγουδιστή του group. Εδώ υπάρχουν κάποια από τα all-time greatest hits του group. Pull Me Under, Another Day, Take the Time, το Learning to Live που κλείνει το άλμπουμ είναι ένα καταπληκτικό κομμάτι. Το Wait for Sleep είναι ένα πολύ γλυκό τραγουδάκι, ευγενική προσφορά του Kevin Moore, του τότε οργανίστα του group. Ακλώνει το starting point για κάποιον που θέλει να εμβαθύνει στους Dream Theater, καθώς με αυτό έκαναν το breakthrough τους τότε στις αρχές της δεκαετίας του 90. Επίσης είναι το άλμπουμ τους με τις περισσότερες πωλήσεις, που αν και δεν ξεπουλήθηκαν κιόλας, έκανε γύρω στα 600.000 κομμάτια. Είναι το πιο εμπορικό τους άλμπουμ και είναι το άλμπουμ ενός συγκροτήματος που καταλαβαίνεις ότι κάτι πολύ μεγάλο γεννιέται. The Wild, The Innocent and the E Street Shuffle του Bruce Springsteen, όχι μόνο δεύτερο στη σειρά αλλά και δεύτερο μέσα στο 1973, αρκετά καλύτερος και βελτιωμένος και ακόμα πιο όριμος σε σχέση με τον ντεμπούτο, ένα οργιαστικό blend από rock and roll, rhythm and blues, folk, jazz, soul, funk, ένα progressive fusion θα το έλεγα με μια λέξη, με εύθραυστη όμως ακόμα τη φωνή του Bruce που καταλήγει στα απόλυτα διαμάντια Rosalita, Come Out Tonight και New York Street Serenade.
Εξαιρετικός δίσκος, ο οποίος ήταν η απαρχή των αριστουργημάτων που θα ακολουθήσουν. Oh, it's such a perfect day. Lou Reed, Transformer, από το 1972, ένας από τους σπουδαιότερους Αμερικάνους τραγουδοποιούς του 20ου αιώνα, που είχε ήδη μεγαλουργήσει από την προηγούμενη δεκαετία με τους Velvet Underground. Ο άνθρωπος με τη χαρακτηριστικά παγερή φωνή που πάντα έγραφε ποιητικούς και παραβατικούς στίχους και που μας λείπει φυσικά, είναι γνωστό από το 2013. Ενέπνευσε πολλούς καλλιτέχνες της rock, της glam αλλά και της rap. Στο Transformer την παραγωγή έχουν κάνει David Bowie και Mike Ronson και ό,τι πιο εκλεκτό υπάρχει εδώ πέρα είναι το Vicious, το Perfect Day, Walk on the Wild Side και Satellite of Love. Joy Division, Closer, 1980, δεύτερο και τελευταίο άλμπουμ για το κουαρτέτο από το Manchester, ένα άλμπουμ, μια κατηγορία μόνο του και ίσως κάποια στιγμή θα τα πούμε πιο αναλυτικά και για το Closer αλλά και για τους Joy Division φυσικά μέσα από αυτό το κανάλι. Ακόμα και οι εναπομείναντες από το group έχουν υπενηχθεί ότι δεν είχαν καταλάβει ούτε οι ίδιοι τι κρυβόταν πίσω από τους τόσο σκοτεινούς στίχους του Ian Curtis, στη συνέχεια γνωστή. Ο Curtis στην κρεμάλα και η Sumner Hook Morris θα συνεχίσουν ως New Order. Μια συνέχεια που θα βασιστεί σχεδόν αποκλειστικά στο κομμάτι Isolation για να πάρει μία από τις μεγαλύτερες διαστάσεις της βρετανικής ηλεκτρονικής μουσικής σκηνής. Isolation, το οποίο αν και αρκετά σκοτεινό κομμάτι από πλευρά στίχων, ήταν το πιο ηλεκτρονικό και χορευτικό κομμάτι που έγραψαν οι Joy Division. Βγάζει τον Marillion του 1983, το συγκρότημα που κράτησε ψηλά τη σημαία της Progressive Rock τη δεκαετία του 80, αλλά και που κατηγορήθηκε κατάφορα ότι αντέγραψε τους Genesis, τουλάχιστον ως προς τους θεατρινισμούς του τραγουδιστή του Stu Fish, αλλά και τη φωνή του βέβαια που έμοιαζε αρκετά με αυτή του Peter Gabriel. Τα δύο πρώτα κομμάτια του άλμπουμ, το Assassin και το Punch and Judy, είναι ασύλληπτα, αλλά και τα υπόλοιπα 35 λεπτά του δίσκου είναι πολύ υψηλού επίπεδου. Επίσης μου αρέσουν πολύ τα riffs και τα solo που παίζει ο Steve Rothery στην κιθάρα και ο οποίος είναι το μοναδικό σταθερό μέλος καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής των Marillion. Uriah Heep, Salisbury, το πιο progressive rock και πιο σκοτεινό άλμπουμ των Uriah Heep, το αριστουργηματικό ομώνυμο 16 λεπτό κομμάτι φλερτάρει με την κλασική και την jazz. Είναι το πιο πειραματικό τους κομμάτι και τελείως έξω από οτιδήποτε άλλο έκαναν στο μέλλον. Blade in Black, από τα πιο εμβληματικά κομμάτια τους αλλά και της rock μουσικής γενικότερα. Bird of Prey, The Park, Time to Live. Ο Ρίτσι σε σχέση με τον πρώτο έχει διώξει όλους τους Rainbow εκτός από τον Ronnie και η line-up του group στο Rainbow Rising είναι μια dream team. Ritchie Blackmore στην κιθάρα, Ronnie James Dio στα vocals, Cozy Powell στα drums, Jimmy Bain στο μπάσο και Tony Carey στα πλήκτρα. Απίστευτη η ενέργεια, συνθέσεις πολύ υψηλού επίπεδου έμπνευσης και αισθητικής και με solo υπεράνω πάσης κριτικής. Classic rock, hard rock, power rock στα καλύτερά του. Tarot Woman, Starstruck, Stargazer, Light in the Black. Ronnie James Dio σε ένα από τα καλύτερα του άλμπουμ ως frontman, είτε ως Rainbow είτε ως Black Sabbath, αλλά είτε και ως Dio. The Last in Line, τον Dio, 1984, 2-2 για τον Ronnie και την παρέα του. Αντίστοιχου επίπεδου και λίγο καλύτερο για μένα σε σχέση με το ντεμπούτο είναι και το δεύτερο άλμπουμ που ακολούθησε ένα χρόνο αργότερα. Καθόλου εκπληκτικό και καθηλωτικό άλμπουμ με φανταστικά κομμάτια μέσα όπως τα We Rock, το ομώνυμο που είναι ίσως το καλύτερό μου τον Dio,
I Speed at Night, Evil Eyes και φυσικά το εξαιρετικό κομμάτι Egypt, The Chains Are On, αλλά χωρίς να υστερεί κανένα. Εκπληκτική η μπάντα του Ronnie εκείνη την εποχή που παρέμενε ίδια για τα 3 πρώτα άλμπουμ στον Dio, Vivian Campbell στην κιθάρα, Jimmy Bain στο μπάσο, Claude Snell στα πλήκτρα και Vinnie Appice στα drums. Where do you think you're going? Don't you know it's dark outside? Dire Straits, Communique, 1978, τι και αν είναι τόσο κοντά σε ύφος και ατμόσφαιρα με το εκπληκτικό ντεμπούτο και έρχεται και πολύ βιαστικά σε σχέση με εκείνο, με διαφορά λίγων μηνών. Άλλη μια blues rock κατάθεση ψυχής, απόλυτα classic Dire Straits δίσκος, έχει τη δική του προσωπικότητα, είναι αρκετά σκοτεινό και αποπνέει εκπληκτικό mood. Once Upon a Time in the West, News, Lady Writer, Where Do You Think You're Going, το ομώνυμο, το Communique. I've been waiting so long to be Cream, Disraeli Gears του 1967, ένα από τα πιο δυναμικά power trio της blues rock, psychedelic rock, hard rock με μέλη τους θρυλικούς Jack Bruce σε μπάσο και φωνή, τον Eric Clapton σε κιθάρα και φωνή και τον Ginger Baker στα drums. Απίστευτα εκλεπτισμένο άλμπουμ, απίστευτα σόλος και γεμίσματα από τον Eric, από τα καλύτερα του άλμπουμ, επίσης εξαιρετικές μπασογραμμές από τον Jack και εντελώς progressive drumming από τον αλόκοτο Ginger. Sunshine of Your Love, ο ανεπίσημος ύμνος του group. Στο Dance the Night Away ακούω κιθάρα και νομίζω ότι ακούω alternative rock της δεκαετίας του 90. Strange Brew, Tales of Brave Ulysses, SWLABR, Outside Woman Blues, απίστευτες κομμάτια. Led Zeppelin 2 κυκλοφόρησε την ίδια χρονιά με τον ντεμπούτο, τον Οκτώβριο του 1969, βαδίζει στα ίδια blues, folk και hard rock μονοπάτια που χάραξε και εκείνο. Whole Lotta Love, all time classic τραγούδι, The Lemon Song με απίθανη μπασογραμμή από τον John Paul Jones, Thank You, Heartbreaker, η ροκενρολιά Living Loving Maid, το εκρηκτικό Rumble On από τα καλύτερα με τον Led Zeppelin και φυσικά το Moby Dick, το κλασικό κομμάτι του Bonjo και το κλαψιάρικο Bring It On Home που κλείνει το άλμπομ. The least we can do is wave to each other, τον Van der Graaf Generator από το 1970, πρώτο άλμπουμ με την κλασική line-up του group, άρτη αφιχθής στην μπάντα και ο David Jackson, ο οποίος με τα κάθε είδους πνευστά που παίζει δίνει με το καλημέρα έναν μεγαλειώδη αέρα στον ήχο της μπάντας και με την προσθήκη του εξαιρετικού μπασίστα κιθαρίστα Nick Potter. Ίσως το πιο γλυκό, ατμοσφαιρικό και συναισθηματικά φορτισμένο άλμπουμ της μπάντας. Darkness, 11-11, Refugees, White Hammer, το πιο heavy και scary White Hammer, το πιο progressive κομμάτι του άλμπουμ After the Flood και η μεγαλύτερη μου αδυναμία από το άλμπουμ, το Whatever Would Robert Have Said, με φανταστικό σόλο στην κιθάρα, πιθανότατα από τον Nick Potter. Imagine all the people living life in peace. John Lennon, Imagine, 1971, ένας από τους καλύτερους και σπουδαιότερους Άγγλους τραγουδοποιούς του 20ου αιώνα, που είχε ήδη μεγαλουργήσει από την προηγούμενη δεκαετία με τα θρυλικά σκαθάρια. Εντελώς αδικοχαμένος, καθώς κάποιος άθλιος τον πυροβόλησε 2 φορές από πίσω και 2 φορές στους ώμους, κάπου εκεί προς τα τέλη του 1980, και αφού είχε μόλις κλείσει τα 40 του χρόνια και λίγο καιρό πριν είχε μετακομίσει στη Νέα Υόρκη. Το άλμπουμ Imagine είναι το υπέρτατο αριστούργημά του, το τραγούδι Imagine είναι ένας αιώνιος πεάνας ειρήνης. How Do You Sleep, μια οργισμένη επίθεση προς τον Paul McCartney λόγω του ότι εκείνη την περίοδο τον έτρεχε στα δικαστήρια για θέματα που αφορούσαν τους Beatles. Επίσης Jealous Guy, Give Me Some Truth, Oh My Love, Oh Yoko. For your pleasure in our present state, our faults but true like For Your Pleasure, τον Roxy Music, 1973, τελευταία συνεργασία του Brian Eno με τους Roxy Music.
Για μένα το απόλυτο αριστούργημά τους, ακαταμάχητος ο ρυθμός σε κάποια τραγούδια όπως τα Do the Strand, Editions of You, Grey Lagoons και The Bogusman, με τρομερή δουλειά από του Σίνο και Μανζανίρα και Μακάε στο background. Πιο ατμοσφαιρικά τα Beauty Queen, In Every Dream, Home a Heartache και Strictly Confidential, με τρομερή δουλειά από τον Μανζανίρα στην κιθάρα, και με το καταπληκτικό experimental ομώνυμο κομμάτι που κλείνει ιδανικά αυτό το φανταστικό άλμπουμ. Αναμφισβήτητα ένα από τα καλύτερα άλμπουμ στην ιστορία της rock μουσικής. Θέλεις να έχεις μόνο ένα heavy metal δίσκο? Θέλεις να έχεις ένα δίσκο με κάποια από τα πιο χαρακτηριστικά riffs στην ηλεκτρική κιθάρα? Τότε το Paranoid όχι απλά είναι για σένα, αλλά είναι το α και το ω για μια στοιχειωδώς σοβαρή rock δισκοθήκη. Κυκλοφόρησε μόλις 7 μήνες μετά τον ντεμπούτο τους και εδώ υπάρχουν τα πιο εμβληματικά και καλύτερα τραγούδια των Black Sabbath. Paranoid, War Pigs, Iron Man, Fairies Wear Boots. Radiohead, The Bench του 1995, ποτισμένο με βαθύ συναίσθημα, ακουστικά ρεφρέν και ιδιαίτερους σκοτεινούς παρακτικούς αλλά και σε περιπτώσεις ακαταλαβίστικους στίχους. Απίστευτα πιο όριμο σε σχέση με το σχετικά παιδικό ντεμπούτο τους. Fake Plastic Trees, High and Dry, Street Spirit, Fade Out, τα πρώιμα τεράστια hits τους. My Iron Lung, Just Sulk, πιο σκληρά, πιο θορυβώδη, πιο διαπεραστικά, αλλά και τα πανέμορφα Nice Dream, Bulletproof και Black Stars συνθέτουν το απόλυτο starting point στο κεφάλαιο Radiohead για κάποιον που θέλει να εμβαθύνει. Και φυσικά η λίστα προτίμησης των sophomore albums θα ήταν αυτή αν στην κορυφή δεν ήταν το δεύτερο άλμπουμ των Tindersticks. You ever wonder what's inside that keeps us together? We can drink together. On the recovery of psychiatric therapy. She's gone and it's quiet now. Took her mother with her. Left town. Do you remember how much you loved me? I had shoes full of holes when you first took me in. Από εκεί που σταμάτησε το πρώτο άλμπουμ, συνεχίζει το δεύτερο ομώνυμο και αυτό. Οι συνθέσεις και οι ενορχιστρώσεις εκνευριστικά τέλειες, μια μπάντα απίστευτα δεμένη που πάει το παραμύθι της ένα βήμα πιο μπροστά. Ίσως το καλύτερο αφηγηματικό τους τραγούδι να είναι αυτό που ο Στούαρτ αφηγείται την ιστορία της αδερφής του, το My Sister δηλαδή, μια απίστευτη ιστορία πόνου και θλίψης. Πολλά κομμάτια από αυτό το άλμπουμ οι Tindersticks συνεχίζουν και τα παίζουν live ακόμη και τώρα, όπως τα A Night In, She's Gone, το Sleepy Song, και που μαζί με τα Snowy in F Sharp, Talk to Me, No More Affairs, Tiny Tears, το ντουέτο Traveling Light με τη θεά Κάρλα Τόρκερσον, των Walkabouts, το ντουέτο Cherry Blossoms του Στούαρτ με τον εαυτό του και ενδιάμεσα τα απαραίτητα instrumentals κομμάτια και φυσικά όλα αυτά μαζί να συνθέτουν ένα puzzle που κάθε φορά έχεις την αίσθηση ότι με αυτά κάνεις ένα διαφορετικό ταξίδι. Πολύ βαθύ συναίσθημα αποπνέει και το δεύτερο άλμπουμ των Tindersticks, ένα από τα πιο αγαπημένα μου και λατρεμένα μου albums ever.